Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί ο DJ είναι το Α και το Ω για τη διασκέδαση στο γάμο σου? Σκέψου δύο διαφορετικά σκηνικά. Στην πρώτη περίπτωση, έχεις βγει με την παρέα σου σε ένα μπαράκι και κάθε 3 και λίγο σηκώνεις το κεφάλι και λες: τι ωραίο τραγούδι αυτό. Στη δεύτερη περίπτωση, έχεις πάει σε ένα άλλο μπαράκι που παίζει κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια με την ίδια σειρά, χωρίς να δημιουργεί κανένα απολύτως συναίσθημα. Στην πρώτη περίπτωση, ένας επαγγελματίας του είδους ασχολήθηκε ενεργά με σένα και όχι μόνο και τους υπόλοιπους καλεσμένους, τους υπόλοιπους πελάτες του χώρου, για να δημιουργήσει την κατάλληλη ατμόσφαιρα για να διασκεδάσεις ποιοτικότερα. Αυτό ακριβώς κάνει και ο DJ στο γάμο σου. Δημιουργεί την κατάλληλη ατμόσφαιρα για να διασκεδάσετε εσύ και οι καλεσμένοι σου πιο ποιοτικά, για να μπορέσουν να χαραχθούν πιο έντονα αυτές τις στιγμές μέσα σου, στη μνήμη σου και να δημιουργήσεις τις κατάλληλες αναμνήσεις 1 μήνα μετά, 6 μήνες μετά, 10 χρόνια μετά. Είμαι ο Πέτρος Μάλαμας από την Amaze DJs και αν θέλεις να ζήσεις μια αξέχαστη εμπειρία, θα χαρούμε πολύ να μας δώσεις την ευκαιρία να απογειώσουμε τη διασκέδαση στο γάμο σου. Γεια χαρά!